Βρισκόμαστε έξω από το Ίδρυμα Μαρία Τσάκος, που είναι αφιερωμένο στη διάδοση του ελληνικού και κυπριακού πολιτισμού εδώ στην Ουρουγουάη. Είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι να μπούμε. Έχουμε ακούσει πολλά για το συγκεκριμένο χώρο. Άνθρωποι που μαθαίνουν ελληνικά. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχει μέσα. Μέσα μας περιμένει η Διονυσία Κυριακοπούλου και η Λάουρα Σίλβα για να μας δείξουν το χώρο. Πάμε λοιπόν. Γεια σας! Λάουρα, γεια σου, τι κάνεις? Καλώς ήρθατε. Διονυσία, Χαίρετε. εσύ είσαι Ελληνίδα, έτσι? Εγώ είμαι Ελληνίδα. Πόσο καιρό είσαι εδώ? 15 χρόνια περίπου. Λάουρα, εσύ? Εγώ είμαι Ουρουγουανή. Ουρουγανία, αλλά Ναι. μιλάς ελληνικά. Ναι. Πώς έγινε αυτό? Ξεκίνησα στο Ίδρυμα να μάθω ελληνικά εδώ και 30 χρόνια. Και εδώ και 20 περίπου άρχισα να δουλέψω. Α, υπέροχα, Δουλεύω δουλεύεις στην εδώ Δραματεία. δηλαδή? Ναι, στη Δραματεία. Και εσύ, Διονυσία, διδάσκεις κιόλας εδώ? Εγώ διδάσκω. Έχω μαθήματα που είναι αρκετά διασκεδαστικά βασικά. Είναι ότι κάνουμε με τραπέζια παιχνίδια στα ελληνικά και συζήτηση, ακουστική κατανόηση. Οπότε δεν έχω μαθήματα που πρέπει να διαβάζουν κατά τη διάρκεια της εβδομάδας, οπότε είμαστε πολύ φίλοι έτσι. Τώρα θέλω να κάνω κι εγώ ένα μάθημα. Εδώ παρατηρούμε ότι έχουμε και το Consulado de Chipre, δηλαδή το προξενείο της Κύπρου. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, είναι όντως εδώ μέσα στο Ίδρυμα Τσάκου το προξενείο της Κύπρου? Ναι, αλλά είναι το επίτιμο προξενείο της Κύπρου, το οποίο υπάγεται στην πρεσβεία της Κύπρου στη Βραζιλία. Αχα, μάλιστα. Οπότε έχουμε επίτιμο πρόξενο της Κύπρου εδώ και άμα χρειάζεται κάποιος στο έδαφος, στο ρουγάνικο, έχει κάποια ερώτηση για κάποιο ταξίδι, οτιδήποτε, έρχεται σε εμάς. Θέλετε να περάσουμε, να δείτε? Ναι, ναι, βέβαια. Αρχικά, εγώ έχω εντυπωσιαστεί με τον πρώτο χώρο που είμαστε εδώ. Είναι για εκδηλώσεις. Εκδηλώσεις και εδώ γίνονται και μαθήματα που έχουν πολλούς μαθητές. Όσα δεν χωράνε, εδώ χωράνε πολύ περισσότεροι μαθητές από τις αίθουσες διδασκαλίας απάνω. Οπότε τα μαθήματα που έχουν πολύ μεγάλο κοινό, όπως ελληνική φιλοσοφία, ελληνική λογοτεχνία, για παράδειγμα, γίνονται εδώ. Βλέπουμε δύο πάρα πολύ όμορφους πίνακες. Τι είναι αυτοί οι πίνακες, τι μας δείχνουν, Είναι η γιαγιά Μαρία Τσάκου, η μητέρα του καπετάνιου Παναγιώτη Τσάκου που ίδρυσε το Ίδρυμα, χάρη στην οποία έχουμε και το όνομα του Ιδρύματος, Μαρία Τσάκος, Και? το όνομά της, και η κόρη του καπετάνιου, επίσης Μαρία Τσάκου, η οποία δυστυχώς πέθανε πριν κάποια χρόνια, ξαφνικά. Οπότε έχουμε τις δύο Μαρίες εδώ να μας κατάνε παρέα. Υπέροχα, υπέροχα. Εδώ βλέπουμε τη σημαία της Ελλάδας και τη σημαία της Ουρουγουάης. Οι οποίες μοιάζουν παρελθόν. Πάρα πολύ. Από τις λίγες διαφορές είναι ότι η Ουρουγουανική ξεκινάει με άσπρο χρώμα, ενώ η ελληνική με μπλε ή γαλάζιο. Αλλά κατά τα άλλα, η μόνη διαφορά είναι ο σταυρός ή ο ήλιος. Χορεύετε, κάνετε χορούς. Ναι, ναι. Ποιος διδάσκει χορούς? Έχουμε δύο καθηγήτριες που έχουν μάθει η μία στη Σουηδία και η άλλη εδώ. Ελληνικούς χορούς. Ελληνικούς χορούς, ναι. Υπέροχα, βλέπουμε εδώ τις φορεσιές. Η φορεσιά εδώ στο αριστερό μας χέρι είναι πλούσιας κόρης, αντίγραφο του 13ου αιώνα, ενώ η φορεσιά στο δεξί μας χέρι είναι πιστό αντίγραφο του 19ου αιώνα, χιώτη άντρα. Και οι δύο ραμμένες από την ενδυματολόγο Μαρία Πάσαλη. Και βλέπουμε μερικές πρωτομές εδώ, ένα καραβάκι. Ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλοί ναυτικοί που ήρθαν από Ελλάδα στην Ουρουγουάη, έτσι. Αρχικά ήρθαν πολλοί ναυτικοί, το ίδιο και στην Αργεντινή. Αυτό αναφέρεται νομίζω στα πρώτα 100 χρόνια της ελληνικής κοινότητας από το 1916 μέχρι το 2016. Άρα η ελληνική κοινότητα υπάρχει από τότε, αλλά γνωρίζουμε ότι είχαν φτάσει εδώ ναυτικοί πριν από την ελληνική κοινότητα, από την ίδρυση. Γιατί προφανώς η ίδρυση έγινε αφού είχαν φτάσει αρκετά μέλη ήδη πλέον, έτσι. Αγιογραφίες, κεριά. Ποιος τα έφερε αυτά εδώ? Έχουν έρθει από Ελλάδα? Βεβαίως, Ναι. στην Ελλάδα. Ωραία. Εχθές πήγαμε και στην ελληνική κοινότητα, είδαμε ότι υπάρχει Ορθόδοξη Ελληνική Εκκλησία. Η οποία μας Μπήκατε, μπορείτε. Μάλιστα, μπήκαμε το Αγίου Νικολάου. Μας είπαν ήταν ο πρώτος βυζαντινός ναός εδώ στην Λατινική Αμερική, αν δεν κάνω λάθος, η Εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Πριν περάσουμε στις αίθουσες της διδασκαλίας, πάμε να ρίξουμε μία ματιά στο επίτιμο προξενείο Κύπρου, εδώ στην Ουρουγουάη. Είναι αυτός εδώ ο χώρος, έτσι. Πάρα πολύ ωραίος χώρος. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί πάντως. Ναι, πολύ ωραίος. Αλλά εγώ παρατήρησα κάτι άλλο. Γράφει Ουρουμέπα.
και έχει μία φύσα με ένα κυματάκι. Τι σημαίνει αυτό? Ναι, η Ρουμέπα είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση για την προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος που ιδρύθηκε με την πρωτοβουλία του καπετάνιου Τσάκ. Και η έδρα είναι εδώ. Η έδρα είναι εδώ, ναι. Η πρόεδρος εργάζεται από εδώ. Α, πολύ ωραία. Υπέροχο. Πάμε λοιπόν να περάσουμε πάνω σιγά. Ναι, πάμε λοιπόν να δούμε και τις αίθουσες διδασκαλίας. Έλατε πάνω, γιατί έχουμε και ένα μάθημα που πρέπει να προλάβετε να τους μαθητές πριν τελειώσει. Τέλεια. Εγώ ανυπομονώ να ακούσω τους ανθρώπους που μαθαίνουν ελληνικά να μιλάνε ελληνικά. Θα βρείτε λίγους, γιατί είμαστε στην τελευταία εβδομάδα μαθημάτων. Γιατί μπαίνουμε στο καλοκαίρι, όπου να είναι. Κανονικά πόσοι υπάρχουν περίπου? Εξαρτάται την ώρα πάντα. Αλλά είναι μέρες που εδώ οι αίθουσες, έχουμε 4 αίθουσες διδασκαλίας απάνω. Που είναι γεμάτες, ενώ έχουν όλες οι αίθουσες μαθήματα. Κάποιες έχουν πολλούς μαθητές και κάποιες είναι λιγότερους. Να τώρα έχει. Α, δεν έχει ξεκινήσει το μάθημα, εντάξει, φοβήθηκα ότι ενοχλούσαμε. Ωραία, αλλά πριν μπούμε. Η κάθε αίθουσα έχει και την ονομασία της. Εδώ για παράδειγμα είναι η αίθουσα Μελίνα. Η αίθουσα Μελίνα. Γιατί Μελίνα? Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο πλέον. Δείτε και από εδώ η αγαπημένη μου φωτογραφία. Πολύ όμορφη η αίθουσα. Πραγματικά αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι έχει πολύ φως σε όλες τις αίθουσες που έχουμε επισκεφτεί μέχρι τώρα. Πραγματικά και βλέπω και φύση έξω. Και ανοίγουμε πάντα. Όταν κάνει ζέστη, ανοίγουμε. Βγαίνουμε και έξω αν γίνεται να κάνουμε τα μαθήματα στο μπαλκόνι. Εσύ διδάσκεις? Ναι, είναι ο κήπος μας που θα δείτε μετά. Εδώ. Διδάσκεις εδώ, έτσι? Διδάσκω ή σε αυτή τη αίθουσα ή στη δίπλα που είναι ο Πλάτωνας. Τι επίπεδα? Εγώ έχω προχωρημένους μαθητές. Αλλά υπάρχουν και αρχαροί. Ναι, βεβαίως. Και εκείνοι περισσότεροι. Γιατί έχουμε πολλά τμήματα πρώτου έτους, πρώτης τάξης και δεύτερης τάξης, για παράδειγμα. Είναι πολλοί οι μαθητές που έρχονται στην αρχή. Μετά σιγά σιγά μειώνονται όσο προχωράνε. Δυσκολεύει το πράγμα, Κάποιοι σταματάνε σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο που τους αρκεί. Ή κάποιοι σταματάνε για κάποιο διάστημα και γυρίζουν μετά πάλι γιατί θέλουν. Συνήθως οι νέοι έχουν το μεγαλύτερο πρόβλημα λόγω δουλειάς, ωραρίου εργασίας ή λόγω σπουδών. Οπότε εκεί δυσκολεύει λίγο το πράγμα. Ήθελα να ρωτήσω πόσοι μαθητές γράφονται κάθε χρόνο? Κάθε χρόνο γράφονται πάνω από 400 μαθητές πλέον. Πάνω από 400 ετησίως. Ετησίως. Δηλαδή αυτοί έρχονται στην αρχή της χρονιάς, γράφονται και λένε θέλω να κάνω μαθήματα φέτος. Ναι. Με τη μόνη διαφορά ότι η μισή από αυτούς είναι για την ελληνική γλώσσα και η άλλη μισή είναι για τα υπόλοιπα μαθήματα που έχουμε. Τα οποία είναι, όπως ανέφερα πριν, για παράδειγμα, ελληνική φιλοσοφία, ελληνική λογοτεχνία, ελληνική χορή, ελληνική κουζίνα. Ναι, αλλά αυτά διδάσκονται στα ελληνικά ή στα ισπανικά? Αυτά είναι στα ισπανικά, ώστε να μπορούν να έχουν πρόσβαση σε αυτά τα μαθήματα όποιος και να θέλει, ανεξάρτητα από το αν μιλάει στα ελληνικά ή όχι, να μπορεί να μάθει για τον ελληνικό πολιτισμό. Υπάρχουν δίδακτρα? Δίδακτρα δεν υπάρχουν, είναι όλα τα μαθήματα δωρεάν, μόνο πληρώνουν ένα μικρό αντίτιμο για την εγγραφή τους. Αυτό είναι. Και είναι Ουρουγανοί, είναι ελληνικής καταγωγής οι άνθρωποι, τι είναι? Είναι Ουρουγανοί, η συντριπτική πλειοψηφία. Σύμφωνα, τώρα τελευταία ζητάμε όταν γράφονται να μας λένε αν έχουν ελληνική καταγωγή ή όχι. Οπότε ανακαλύψαμε ότι λιγότερο από το 10% των μαθητών μας είχαν κάποιον Έλληνα πρόγονο. Οι περισσότεροι απλά έρχονται πριν τις άλλες. Αυτό δεν είναι εντυπωσιακό? Είναι εντυπωσιακό, πραγματικά. Τώρα θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Γιατί θέλουν να μάθουν ελληνικά? Γιατί ας πούμε είναι φιλέλληνες? Είναι μια απλή γλώσσα που θέλουν να μάθουν? Τους αρέσει ο ελληνικός πολιτισμός, η ελληνική κουλτούρα? Γιατί όχι γαλλικά, ας πούμε? Τους έχεις ρωτήσει εσύ? Εγώ πάντα ρωτώ τους μαθητές μου, γιατί πάντα με εκπλήσει αυτό. Αλλά εγώ θα έλεγα πρώτα να ρωτήσετε τους μαθητές που θα βρούμε εδώ στα δίπλα, στις διπλανές αίθουσες. Και μετά, ίσως, αν έχω να προσθέσω κάτι ακόμη. Υπέροχο. Πάμε να ρωτήσουμε τους ίδιους λοιπόν. Πάμε λοιπόν. Πίσω μας έχουμε την αίθουσα διδασκαλίας θάλασσα και μέσα γίνεται ένα μάθημα αυτή τη στιγμή. Πάμε λοιπόν να βγούμε γιατί μας κάλεσαν να ρίξουμε μια ματιά οι άνθρωποι που βρίσκονται μέσα αυτή τη στιγμή, οι μαθητές και ο καθηγητής. Γεια σας! Καλησπέρα! Καλησπέρα σας! Μπορούμε να περάσουμε? Βεβαίως! Είμαστε η Νίκη και ο Κωνσταντίνος. Είμαστε Έλληνες από Θεσσαλονίκη και ήρθαμε να σας πούμε ένα γεια. Γεια σας λοιπόν. Πώς σε λένε? Me lene Nelsi. Sì, Nelsi. Πώς σε λένε? Me lene Mireia. Πώς σε λένε? Με λένε Μαρία. Μαρία. Γεια σου Μαρία. Γεια σας. Πώς σε λένε? Με λένε Χούλιο. Γεια σου Χούλιο. Και? Με λένε Χούλιο. Πώς σε λένε? Με λένε Χούλιο. Γεια σου Χούλιο. Και? Με λένε Χούλιο. Πώς σε λένε?
Με λένε Γουστάβο, είμαι ο καθηγητής. Γεια σου, Γουστάβο. Γεια. Από πού είσαι? Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πολύ. Γεια σου, Γουστάβο. Χαίρομαι και εγώ. Η Νίκη. Από πού είσαι? Ουρουγουανός, 100%. Wow. Απίστευτο. Και πώς μιλάς τόσο καλά ελληνικά? Το ίδρυμα, η μαγεία του ίδρυματος. Έμαθες ελληνικά Βεβαίως, εδώ. εδώ, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Και πλέον διδάσκεις. Εδώ, 40 χρόνια. 40 χρόνια. Περίπου. Πόσο καιρό υπάρχει το ίδρυμα? 48. 48 χρόνια. 40 από αυτά διδάσκεις ήδη. Ναι. Και οι μαθητές σου πόσο καιρό μαθαίνουν ελληνικά, η συγκεκριμένη τάξη? Αυτό πρώτη τάξη είναι. Είναι η πρώτη τάξη. Πρώτη τάξη, ναι. Ναι. Κάνουν τα πρώτα γράμματα και εντάξει, ξέρουν αυτό το πώς σε λένε. Το ρήμα κάνω, τώρα κάνουμε. Ναι. Πώς κλείνεται. Για Εντάξει. πείτε μου, το κάνω. Μπορείς να μου το κλείνεις? Sí. Ναι, για. Εγώ. Al verbo κάνω. Ναι, Bueno, εγώ, yo, Κάνω. κάνω, κάνεις, κάνει. Μπράβο. Κάνουμε, yo, aquí está mi duda. Acá, Έχει μια ευκολία εδώ ακριβώς. Κάνονται o canon. Sí, esa sería una forma. Pero también si lo conjugo como el verbo meno, que es del grupo alfa, es meno, menis, meni, menume, menete. Μπράβο. Μένουν. Μένουν. Μπράβο. Ακριβώς το ίδιο. Ακριβώς το ίδιο. Κάνω και μένω είναι το ίδιο. Με κάνω, κάνεις, κάνει, κάνουμε, κάνετε, κάνουν. Εντάξει, το ίδιο, ακριβώς. Καλά το είπες. Κάνονται. Όχι, δεν υπάρχει. Όχι. Γιατί έμαθες ελληνικά? Πω, δύσκολη. Εγώ σπούδαζα αγγλικά στο Αμερικάνικο Ινστιτούτο. Είχα μια συμπαθήτρια που είχε αρχίσει πριν εδώ και μια φορά, εγώ δεν ήξερα, μια φορά διαβάζαμε μαζί για ένα τεστ αγγλικής γλώσσας και μου είπε, ξέρεις, έχω μάθημα ελληνικής τώρα, πρέπει να φύγω. Αυτό τι είναι, θα πάω μαζί σου. Εδώ είμαι. Wow. Και έτσι άρχισε όλο. Ήρθες κατά μία έννοια από σπόντα που λέμε, δηλαδή εντελώς τυχαία, μία Ναι, μέρα ναι, μίλησες ναι, με τη φίλη αυτό, σου ναι. και ήρθες εδώ και έμεινες. Ακριβώς. Απίστευτο. Άπτες τα ελληνικά. Είναι το κλίμα εδώ, ξέρετε. Ναι, το έχουμε νιώσει, το έχουμε αισθανθεί. Σας ευχαριστούμε πολύ, δεν θέλουμε να σας ενοχλήσουμε άλλο. Muchísimas gracias por todo, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ, χαρήκαμε. Απίστευτο. Εδώ διδάσκει αυτή τη στιγμή αποσπασμένη δασκάλα από το Υπουργείο Παιδείας Ελλάδας. Γεια σας, συγγνώμη. Γεια σας. Γεια σου ακριβή. Γεια σας. Καλώς ήρθατε Χαίρετε. και πάλι. Καλώς σας βρήκαμε. Σε άλλο χώρο. Συγγνώμη που διακόπτουμε το μάθημα. Δεν πειράζει. Και αυτό μάθημα είναι τώρα, γιατί εδώ έχουμε την Αλεξάνδρα και τη Χριστίνα. Γεια σας. Γεια σας, είμαστε ο Κωνσταντίνος και η Νίκη από την Ελλάδα. Χαίρομαι πολύ. Η Αλεξάνδρα και η Χριστίνα λοιπόν παρακολουθούν το τμήμα Γ1, ένα πολύ υψηλό και απαιτητικό επίπεδο και απαιτητικότατο, ναι. Και μπορείτε να ρωτήσετε, μιλάνε ελληνικά, καταλαβαίνουν ελληνικά πολύ καλά και είναι δικές σας, σας τις παραδίδω. Πόσο καιρό μαθαίνετε ελληνικά? Πόσα χρόνια μαθαίνετε? Γιατί είναι δύσκολο να μάθεις. 10 χρόνια. 10 χρόνια. Και οι δύο. Και εγώ νομίζω, δεν ξέρω ακριβώς αν 10 χρόνια ή πιο πολύ. Έχετε, Άρχισα με 20 χρόνια. έχετε επισκεφτεί την Ελλάδα? Ναι. Ναι, ναι. Πού? 2 φορές. Πού έχετε πάει? Δεν ξέρω, Χριστίνα, εγώ πήγα στην Αθήνα και σε διαφορετικά νησιά. Μπορώ, ναι. Και εσύ? Στο πόλη, στο Πελοπόννησο, στους Δελφούς, στην Αθήνα, στη Καλαμπάκα, στη Ρόδο, Κρήτη. Μ' αρέσει Παντού που έχεις έχετε και πάει. το χάρτη εδώ. Έχουμε και το χάρτη. Εδώ τον ελληνικό χάρτη. Και εσείς έχετε πάει σε μέρη που εμείς δεν έχουμε πάει. Στην Πελοπόννησο δεν έχουμε πάει. εμείς. Πελοπόννησο πάρα πολύ ωραίο. Εγώ πήγα και εγώ πήγα. Ακόμη όχι. Για μια εκδρομή πήγα μια φορά και πήγα στο Μετεώρα, πολύ ωραίο, και στη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Ναι. Εμείς είμαστε από Θεσσαλονίκη, Α, ναι. από εκεί είμαστε, ναι. Εγώ ήθελα να ρωτήσω γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Πώς άρχισε Εγώ όλο έχω αυτό? ελληνική καταγωγή. Από πού? Δύσκολο είναι γιατί ο παππούς μου γεννήθηκε στην Σμύρνη
Και η γιαγιά μου στην Βεσσαραβία, τώρα είναι Ουκρανία νομίζω, είναι ένα μέρος εκεί στην Ουκρανία και με ελληνική οικογένεια. Ναι, και στην 1922 ο παππούς μου έφυγε από Ελλάδα και μετά ήρθα εδώ. Και η γιαγιά μου ήρθα στην 1930 και γνωρίστηκαν εδώ. Ελληνικής καταγωγής λοιπόν και οι δύο, και ο παππούς και η γιαγιά. Ο παππούς και η γιαγιά μου, από τη μητέρα μου, ναι. Το επίθετο πώς ήταν τα επίθετα? Σακαλίδης Παναγιωτόπουλος. Σακαλίδης και της γιαγιάς το επίθετο? Παναγιωτόπουλος. Σακαλίδης και Γιώργος Σακαλίδης και η Γιάννα. Σακαλίδης λοιπόν και Παναγιωτοπούλου. Και εσύ? Εγώ μαθαίνω ελληνικά γιατί με ενδιαφέρει πολύ το πολιτισμό σου. Είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί εδώ στην Ουρουάη μαθαίνουμε από την ελληνική ιστορία από την μικρή ηλικία. Στο σχολείο, στο δημοτικό, στο λύκειο και στο πανεπιστήμιο πάντα έχουμε ιστορία ελληνική μυθολογία, όχι, ελληνική ιστορία επίσης, από αρχαία χρόνια. Μάλιστα. Την αρχαία ελληνική ιστορία λοιπόν μαθαίνετε. Ναι, αλλά όχι ιστορία. Φιλοσοφία. Λογοτεχνία. Κάνετε δηλαδή και Ομήρου Οδύσσια, Ομήρου Ηλιάδα. Όλα αυτά. Σοβαρά. Ναι, και όλα τα αυτά κάνετε στο σχολείο εδώ στην Ουρουγουάη. Στα ισπανικά. Ναι, βέβαια. Ναι, παρακαλώ. Μήπως έχετε μία σελίδα με τα ισπανικά και μία σελίδα με τα αρχαία? Εμείς στο σχολείο διαβάσαμε φάβουλας Εσώπου. Οι μύθοι του Εσώπου. Τους μύθους του Εσώπου. Τους μύθους του Εσώπου και άλλα μύθοι. Και άλλους μύθους. Πολύ ωραία. Υπέροχα. Απίστευτο μου φαίνεται αυτό. Έχετε και άλλους μαθητές? Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που μαθαίνουν ελληνικά εδώ? Σε τέτοιο επίπεδο όπως εσείς? Σε τέτοιο επίπεδο νομίζω πως όχι. Είστε οι καλύτερες μαθήτριες δηλαδή? Όχι. Juan Pablo, Dinora, άλλες μαθητές είναι πολύ καλές. Είναι και άλλοι μαθητές που βρίσκονται σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Απλά σε αυτό το τμήμα τώρα, με αυτό το συγκεκριμένο βιβλίο, είναι οι δυο τους. Και φέτος έχουμε κάνει, υπάρχει εδώ στο Ίδρυμα ένα τμήμα που λέγεται «Σκαρφαλώνοντας λέξεις», το οποίο δημιουργήθηκε, ήταν ιδέα της άλλης συναδέλφου, για τους ανθρώπους που έχουν τελειώσει κατά κάποιο τρόπο τα βιβλία που πρέπει να έχουν τελειώσει για να μιλάνε ελληνικά και με κάποιο τρόπο ήθελαν όμως να συνεχίζουν να έχουν επαφή με τη γλώσσα. Οπότε εκεί κάνουμε λογοτεχνία, μυθολογία και η Χριστίνα συμμετέχει σε αυτό το τμήμα και είναι έτοιμοι να παρουσιάσουν το μύθο του Ερησίχθωνα στα ελληνικά και τα ισπανικά, όπου έγραψαν το κείμενο μόνοι τους και το μετέφρασαν μόνοι τους από τα ελληνικά στα ισπανικά και θα το παρουσιάσουν χωρίς να έχουν χαρτιά στα χέρια τους. Υπέροχα! Θα τραβήξετε βίντεο, μπορούμε να το δούμε. Πότε θα το κάνετε? Πότε? Στην γιορτή λήξης 18 Δεκεμβρίου. Ωραία, ανυπομονούμε να το δούμε. Θα το ανεβάσετε, έτσι? Αυτό θα το αποφασίσει. Θα το ανεβάσετε. Θα προσπαθήσουμε. Ελπίζουμε να το δούμε, έτσι. Θα χαρούμε πολύ να δούμε το αποτέλεσμα, το τελικό αποτέλεσμα, γιατί όλος αυτός ο κόπος να μην πάει χαμένος, να το μοιραστούμε και με άλλους για να ακολουθήσουν και άλλοι στα χνάρια σας. Είναι σημαντικό νομίζω. Γιατί εμείς έχουμε πάθει λίγο την πλάκα μας με το γεγονός ότι υπάρχουν άνθρωποι από την Ουρουγουάη που δείχνουν τόσο πάθος, τόσο μεράκι για να μάθουν την ελληνική γλώσσα και φτάνουν σε αυτό το επίπεδο. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι για μένα είναι πραγματικά συγκινητικό. Όταν ήρθα δεν περίμενα ότι υπάρχει κόσμος που στην άλλη άκρη της γης θέλει να μάθει ελληνικά. Με τόσο κόπο, τόσες ώρες. Και αυτό βέβαια μας κάνει και εμάς να είμαστε
έτσι με περισσότερη ενέργεια και περισσότερο ενθουσιασμό. Είναι μεγάλη μας τιμή. Ναι, αυτό είπα και εγώ, ότι για μένα είναι μεγάλη τιμή. Αυτό. Μας δίνετε μεγάλη χαρά, θα μπορούσαμε να την αποκαλέσουμε με τα χαρά. Είναι η χαρά με τη χαρά σας και χαιρόμαστε πολύ που είχαμε την τιμή να παρακολουθήσουμε εδώ ένα μάθημα δίπλα τους αρχαρίους και εδώ τους προχωρημένους. Σας ευχαριστούμε πολύ που ανοίξατε τις πόρτες σας και θα χαρούμε πολύ να μοιραστούμε αυτές τις στιγμές και με άλλους ανθρώπους που βρίσκονται στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, δεν είχαν την ευκαιρία να επισκεφθούν την Ουρουγουάη, αλλά γνωρίζουν. Τους περιμένουμε! Ελπίζουμε όμως να καταφέρουν να την επισκεφθούν, αλλά για αυτούς που δεν μπορούν, για οποιονδήποτε λόγο, χαιρόμαστε πολύ που μπορούμε να μοιραστούμε αυτές τις στιγμές, έστω διαδικτυακά, για να μπορέσουν και άλλοι άνθρωποι να μάθουν τι συμβαίνει εδώ στην Ουρουγουάη. Εδώ η Αλεξάνδρα θα μας διαβάσει κάτι αυτή τη στιγμή και στη συνέχεια η Χριστίνα. Κύριε Πρόεδρε, στόχος της παρουσίας επιστολής είναι να προτείνει δράσεις και εκδηλώσεις που μπορεί να διοργανώσει ο ομιλός μας προκειμένου να ευαισθητοποιήσει τους πολίτες της περιοχής μας σχετικά με τη μόλυνση του περιβάλλοντος στα αστικά κέντρα. Ειδικότερα, θα εστιάσουν σε προτάσεις που αφορούν τη δραστηριοποίηση των πολιτών και όχι σε μέτρα που αφορούν την πολιτεία. Θα δώσω έμφαση στην ενέργεια, η σπαταλή και η έλλειψη της οποίας αποτελεί, όπως είναι γνωστό, σοβαρή απειλή για το περιβάλλον και τις συνθήκες της ανθρώπινης διαβίωσης σε αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ήθελα να ρωτήσω πόσες αίθουσες διδασκαλίας υπάρχουν στον πάνω όροφο. Εδώ στον πάνω όροφο έχουμε 4. Τη θάλασσα, τις Μούσες, την Μελίνα και τον Πλάτωνα. Όπου βρισκόμαστε τώρα. Ο Πλάτωνας είναι αυτή η αίθουσα εδώ. Είναι αυτή, που κάθε αίθουσα έχει την αντίστοιχη Θεματολογία. κόσμηση. Ναι, ακριβώς. Και θέλω να με ρωτήσουμε για τις εξετάσεις, γιατί κάτι ακούσαμε ότι οι μαθητές δίνουν εξετάσεις Τον ελληνικών. έφεραν οι μαθητές, και μαθαίνει, γιατί είναι σε 2 εβδομάδες τώρα εξετάσεις. Ναι, κάθε τάξη για να περάσουν στην επόμενη πρέπει να δώσουν εξετάσεις και να περάσουν με ένα 70%. Έχουν και επαναληπτικές εξετάσεις μετά, σε περίπτωση αποτυχίας. Πριν αρχίσει η επόμενη χρονιά, δίνουν πάλι εξετάσεις. Και επίσης είμαστε και επίσημο εξεταστικό κέντρο του Κέντρου Ελληνικής Γλώσσας, οπότε οι μαθητές που θέλουν να έχουν ένα επίσημο πτυχίο από το ελληνικό κράτος ουσιαστικά έρχονται και κάθε Μάιο έχουμε τις εξετάσεις επίσημες. Πολύ ωραία. Αναγνωρίζεται διεθνώς. Έχουν λοιπόν κάποιοι μαθητές εδώ πτυχίο από το σχολείο σας που είναι εξεταστικό κέντρο, το οποίο είναι πτυχίο ελληνικών και πιστοποιεί ότι γνωρίζουν να μιλάνε ελληνικά. Ναι. Το δικό μας στοιχείο βέβαια είναι δικό μας, είναι απλά ένα πιστοποιητικό ότι παρακολούθησα με επιτυχία και ολοκλήρωσα με επιτυχία την 3η τάξη για παράδειγμα. Και μετά είναι το άλλο πτυχίο που λέμε που έχει πλέον αναγνώριση διεθνώς. Όπως έχουμε εμείς, ας πούμε, οι Έλληνες το lower που μαθαίνουν αγγλικά και παίρνουν το lower, εδώ παίρνουν το ελληνικό lower, έτσι. Ωραία. Της Ελλάδας είναι το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας, τώρα το ξέρετε και αυτό. Και τώρα κατεβαίνουμε στο Ισόγειο, που αυτή τη στιγμή έχει αρκετούς μαθητές, γιατί έχει πάει 5 η ώρα. Γεια σας! Γεια σας! Οπότε κινείται πολύ ο κόσμος εδώ αυτή τη στιγμή. Πηγαίνουμε λοιπόν τώρα σε μία αίθουσα διδασκαλίας. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από τη βιβλιοθήκη, αν θέλετε. Πάμε λοιπόν. Που είναι τέρμα στο βάθος. Εδώ είναι η βιβλιοθήκη μας και η βιβλιοθηκάριός μας, η Φλωρένσια. Πολύ ωραία. Γεια σας. Γεια σου. Γεια σου, Φλωρένσια. Από πού είσαι? Από εδώ, από την Ουρουγουάη. Από Μοντεβιδέο είσαι? Από Μοντεβιδέο. Και πώς μιλάς ελληνικά? Έμαθα εδώ. Στο Ίδρυμα Τσάκος? Στο Ίδρυμα, ναι. Και εργάζεσαι εδώ καθημερινά? Βέβαια. Τέλεια. Ως βιβλιοθηκάριος, έτσι? Ως βιβλιοθηκάριος και ως καθηγήτρια. Διδάσκεις? Ναι. Υπέροχα. Πες μας πόσα βιβλία έχουμε εδώ. Έχουμε πάνω από 3.000 βιβλία. 3.000 βιβλία? Ναι, βέβαια. Γιατί μπορείτε να ανοίξετε και έτσι τα έχετε. Ωραίο σύστημα. Έχουμε βιβλία ιστορίας, μυθολογίας, γλώσσας, τέχνης. Εδώ για παράδειγμα έχουμε λογοτεχνία ισπανική και λατινοαμερική λογοτεχνία, αλλά στα ελληνικά
κυρίως. Και εδώ έχουμε νεοελληνική πεζογραφία. Εδώ γνωρίσαμε την Λισέτ που διδάσκει ελληνικούς χορούς. Ελληνικούς χορούς εδώ, στην Ουρουάη, στο Ίδρυμα Τσάκου. Πώς έμαθες? Έμαθα εδώ, με άλλη δασκάλα. Και λατρεύω την Ελλάδα, πάντα είναι στην καρδιά, αλλά δεν είμαι Ελληνίδα, αλλά λατρεύω την Ελλάδα. Στην αρχαία Ελλάδα πάντα λέγαμε ότι όποιος έχει ελληνική παιδεία είναι Έλληνας. Τότε είμαι Ελληνίδα. Πάμε στην αίθουσα χορών τώρα στράτου. Μόλις μπαίνω κιόλας για μάθημα, αλλά να ρίξετε μια ματιά τουλάχιστον. Τέλεια, πάμε. Αυτή είναι η αίθουσα. Αυτή είναι άλλη μια αίθουσα διδασκαλίας, η οποία βρίσκεται στον κάτω χώρο. Είναι λοιπόν η αίθουσα Νίκου Κατζατζάκη. Στον κάτω όροφο βρίσκεται. Καλή χρονιά 2025. Όχι ακόμα, αλλά σύντομα. Φτάσαμε στο εστιατόριο και εδώ έχουμε ένα πολύ όμορφο χώρο βλέπω και πίνακες. Γεια σου, Ματίας, σε λένε. Γεια σου, ναι, Ματίας είμαι. Τι κάνεις, Ματίας, καλά είσαι? Καλά, πολύ καλά. Από πού είσαι? Από την Ουρουάη. Και μιλάς ελληνικά? Ναι, μαθαίνω εδώ. Υπέροχα, υπέροχα. Ναι. Είναι ο δάσκαλός μας ελληνικής κουζίνας. Ναι. Και έχει και την καφετέρια με ελληνικές σπεσιαλιτέ το απόγευμα για όλους τους μαθητές μας. Ναι, έχουμε τυρόπιτα, μιλόπιτα, γαλακτοβούρεκο. Μαγειρεύεις γαλακτοβούρεκο? Ναι. Πλάκα κάνεις. Μπορούμε δηλαδή οι Έλληνες που έρχονται στην Ουρουάη για επίσκεψη να περάσουν να φάνε κάτι ελληνικό εδώ, αν θέλουν έτσι κάποια λιγουριά. Είναι ανοιχτό για όλο το κοινό. Κάθε μέρα? Κάθε μέρα τα απογεύματα. Τα απογεύματα λοιπόν, όποιος θέλει να έρθει στο Μοντεβιδέο για επίσκεψη και του λείπει ένα γαλακτομπούρεκο, εμένα μου έχει λείψει, εντάξει, είμαστε Λατινική Αμερική καιρό, θα το τιμήσω σίγουρα, θα έρθω από εδώ να φάω τις λικουδιές του. Να το γαλακτομπούρεκο. Κατά φωνή, δεν το πιστεύω. Η αυλή. Πάρα πολύ όμορφο. Έχουμε και το barbecue για να κάνουμε το περίφημο ουρουάνικο ασάδο, όπως ασάδο. Βουκαμβίλια βλέπω, πανέμορφο, λουλούδι. Το όνομα της γενέτειρας του καπετάνιου. Καρδάμιλα λέγεται ο χώρος, εδώ. Τον έχουμε ονομάσει από το χωριό από το οποίο είναι ο καπετάνιος, τα Καρδάμιλα της Χίου. Τέλεια. Υπέροχος χώρος, και μέσα στη φύση. Όλες τις γιορτές, τώρα το 18 Δεκεμβρίου που λέει, που σας καλούσαν οι μαθήτριές μας, εδώ θα γίνουν και οι χοροί και η επίδειξη του ρεμπέτικου, του εργαστηρίου του ρεμπέτικου και το ευρεσίκτονας ήτανε. Όλα θα γίνουν εδώ και γεμίζει από κόσμο παντού και οι σκάλες, παντού, γιατί όπως είπαμε έχουμε πολλούς μαθητές, οπότε στο τέλος της χρονιάς έρχονται όλοι να γιορτάσουν. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ξενάγηση. Ευχαριστούμε για την επίσκεψή σας. Έχουμε εντυπωσιαστεί. Χαιρόμαστε πολύ. Και ελπίζουμε να έρθουν κι άλλοι. Να έρθουν κι άλλοι να βιώσουν αυτό που βιώσαμε και εμείς σήμερα, που πραγματικά είναι ένα μικρό κομμάτι της Ελλάδας, το οποίο βρίσκεται κάπως μέσα στο Μοντεβιδέο της Ουρουάης. Όχι και τόσο μικρό. Όχι και τόσο μικρό. Τώρα θα δοκιμάσουμε γαλακτομπούρεκο. Μας δώσανε λίγο γαλακτομπούρεκο να πάρουμε μαζί μας και φαίνεται τέλειο. Γαλακτομπούρεκο στην Ουρουάη, στο Μοντεβιδέο. Ελληνική γεύση. Δεν έχω λόγια. Ελάτε να φάτε αυτό το γαλακτομπούρεκο να πάθετε την πλάκα σας. Στο Ίδρυμα Μαρία Τσάκου έχει γαλακτομπούρεκο, έχει ελληνικά φαγητά, έχει θέατρο, μουσική, έχει τα πάντα. Τέλειο. Τρελαίνομαι.